Πάμπαλο πάρτε. Πού θα πίσω ρε μαλάκα, όρθιο μας κάνατε. Απέτυχε. Πού εκείνος το ρυθμό. Τι το βάλε. Το ξημέρια. Άρα και στα παντιά, Ο Σταύρο. Όπα λέμε. Το Πάμπαλο. Για τέτοια συγκεκριμένα. Όχι ο Παπαλός. Άντε, Αυτό να κάνετε και το δύσκολο. Όπως του λέγεται το φίλο μου, διάφορα και τα λοιπά, 50 χρόνια δουλεύω στο θέατρο, ούτε πόρσε πήρα, ούτε... Μα κάνει πλέον να καταφέρει. Κάνει δύο κοπές μαλάκα πινούνιε. Στο άλλο, Μην ψάχνεις, με το Στελάκι είμαστε μαζί μέχρι που θα καταλώσει σύνταξη. Θα πάρει 950 ευρώ. Και μετά να κλείνει το πατεράκι. Μετά θα με βρει σαν την Ελευθερίου που θα πάρω 1450 εγώ. Αγάπη μου εσύ. Πρώτα θα την πάρει. Καλώς θα το κάνω. Θα την πάρεις τα περιπέλια ακόμη. Ναι ρε, όπως τα λένε, τις καταθέσεις αυτά τις κρύβεις με το Στελάκι. καλώς θα το κρίνεις. Εσωτερικός να ήταν. Στελάκι, εσωτερικός να είναι.